Να συνεχίσουμε λίγο το φάσμα των επιγόντων περιστατικών, μια δεύτερη ανάλυση, τα υπόλοιπα. Λοιπόν, αναπνευστικό και καρδιαγγειακό νούμερο 2. Τα έχουμε κάνει σαν θρύλο. Το πρώτο και το δεύτερο. Λοιπόν, θα είμαστε σε θέση να αναγνωρίζουμε το φάσμα επιγόντων στα παιδιά, την κατάσταση ενός παιδιού να τη διαχωρίζουμε σε κρίσιμη ή μη κρίσιμη κατάσταση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρεις ότι τώρα αυτό το παιδί πεθαίνει και τώρα αυτό το παιδί δεν θα πεθάνει. Πάντα Ευαγγέλιο, ABCD. Θα τα μάθουμε και στους σταθμούς. Η προσέγγιση μας είναι πάντα αυτή. Αξιολογούμε και αντιμετωπίζουμε άμεσα όλες τις απειλητικές καταστάσεις και μετά προχωράμε στις δευτερογενείς που μπορεί να μας προκαλέσουν πρόβλημα, αλλά λίγο αργότερα έχω το χρόνο να αντιμετωπίσω εκείνες και η φροντίδα που παρέχουμε σε ένα παιδί, το είπαμε και θα το πούμε πολλές φορές, πρέπει να είναι πάντα στα πλαίσια του ορισμένου καθηκοντολογίου μας. Βρισκόμαστε στην αίθουσα της ιατροχειρουργικής εταιρείας Κέρκυρας, όπου για δεύτερη συνεχή φορά η εταιρεία Meducation μας έκανε την τιμή και τη χαρά να έρθει στην Κέρκυρα για την πραγματοποίηση ενός εξειδικευμένου σεμιναρίου πρώτων βοηθειών. Στον τομέα της υγείας, η συνεχής εκπαίδευση με βάση τα νέα πρωτόκολλα και τα νέα στάνταρ της διεθνής βιβλιογραφίας είναι απαραίτητη σε όλους τους επαγγελματίες υγείας. Είτε ιδιωτικού, είτε κρατικού φορέα, είτε νοσηλευτικού, είτε ιατρικού. Η συνεχής εκπαίδευση είναι θέμα βέλτιστων υπηρεσιών υγείας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ την ιατροχειρουργική εταιρεία Κέρκυρας, η οποία μας παρήχε αυτούς τους πολύ όμορφους χώρους και πολύ φιλόξενους, όπως έκανε και πέρσι, την Γενική Κλινική Κέρκυρας Αλέξανδρος Μάστορας, όπου συνδιοργανώνεται το σημερινό σεμινάριο, τη Meducation, την οποία εκπροσωπώ ως διευθυντής, που παρέχει αυτό το παιδιατρικό σεμινάριο επίγουσας παιδιατρικής φροντίδας για τους επαγγελματίες υγείας της κλινικής, και φυσικά δεν ξεχνάμε τον Ιατρικό Σύλλογο Κέρκυρας, που πάντα είναι στο πλευρό μας, μας στηρίζει και μας βοηθάει υπό την αιγίδα του να πραγματοποιήσουμε τέτοιου είδους σεμινάρια. Αυτό το σεμινάριο διοργανώνεται από τη Γενική Κλινική Κέρκυρα σε συνεργασία με την εταιρεία Meducation, η οποία για δεύτερη συνεχή χρονιά μας έκανε την τιμή να έρθει στην Κέρκυρα. Έχει την αιγίδα του Ιατρικού Συλλόγου Κέρκυρας και φιλοξενείται από την ιατροχειρουργική εταιρεία Κέρκυρας, όπου βρισκόμαστε και στην αίθουσά της. Ξεκινήσαμε πέρσι, έχουμε βάλει ένα στόχο κάθε έτος να ανεβάσουμε το νούμερό μας και να είμαστε όσο μπορούμε να γίνονται σε πιο οργανωμένο πλαίσιο. Αναφυλαξία ή αλλιώς αλλεργικό σοκ είναι συχνό φαινόμενο, και αυτό γιατί το άτομο που ήρθε σε αυτόν τον κόσμο, το βρέφος ή το παιδί λίγο αργότερα, δεν έχει έρθει σε επαφή με πάρα πολλές ουσίες. Χορηγώντας του λοιπόν είτε φάρμακα, είτε τρόφιμα, είτε αν έρθει σε επαφή με κάποια άλλη ουσία αλλεργιογόνα, μπορεί να προκαλέσει μια έντονη αντίδραση αναφυλακτική, η οποία μπορεί να οδηγήσει και σε σοκ. Που αυτό είναι αρκετά επικίνδυνη κατάσταση, και ακριβώς επειδή είπαμε ότι ναι, με το παιδί μπορεί να αντιρροπήσει καλά, αλλά τι σας είπα ο Αλέξανδρος προλίγο, εκεί που βλέπουμε ότι αντιρροπεί και τα καταφέρνει, χάνει όλες τις εφεδρίες, παίρνει τον κατήφορο, τον χάσαμε. Οπότε, προσοχή στα σημεία και τα συμπτώματα που θα μας δώσουν να καταλάβουμε ότι αυτό είναι μια έντονη αλλεργική αντίδραση. Αν ξέρει ο μέσος πολίτης να αντιμετωπίζει ένα περιστατικό, δεδομένου της κλινικής μου πράξης και εμπειρίας, μπορώ να πω ότι πλέον οδεύουμε στην εκπαίδευση όλων των πολιτών. Έχει ανεβεί πάρα πολύ η προνοσοκομιακή εκπαίδευση όλων των πολιτών και βλέπεις κάθε μέρα που περνάει περισσότεροι να μπαίνουν στη μάχη αντιμετώπισης προνοσοκομιακών περιστατικών, είτε αφορούν παιδιά είτε ενήλικες. Μπαίνουν δυναμικά οι πολίτες και οι εθελοντές σε όλο αυτό που λέγεται κομμάτι πρώτων βοηθειών. Συνήθως, ναι, υπάρχουν πολίτες. Υπάρχουν γονείς, υπάρχουν παιδιά, υπάρχουν πολίτες παρευρισκόμενοι, οι οποίοι προσπαθούν με όποιον τρόπο γνωρίζουν ή και δεν γνωρίζουν να βοηθήσουν την κατάσταση. Είτε με το να ελέγξουν την κυκλοφορία, είτε με το να κάνουν μια επίγουσα τηλεφωνική κλήση στο 166 για να δοθεί το περιστατικό. Πολλές φορές γινόμαστε αποδέκτες ότι σας παρακαλώ, πού μπορούμε να σας βρούμε, να εκπαιδευτούμε, να κάνουμε, γιατί έχουμε όλη την καλή διάθεση. Τώρα, η διαφορά του εκπαιδευμένου με του μη. Στις περισσότερες μάλλον των περιπτώσεων δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά. Όμως, αν ένα περιστατικό είναι τόσο επικίνδυνο που βάλετε η ζωή του από τις απειλητικές κακώσεις,
η προνοσοκομιακή αντιμετώπιση από κάποιον που γνωρίζει μπορεί να κάνει όντως τη διαφορά μεταξύ ζωής και θανάτου. Είναι πάρα πολύ συχνό αυτό το φαινόμενο μιας τυπικής ευθυνοφοβίας, εμείς έτσι το χαρακτηρίζουμε, το οποίο όμως δυστυχώς είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό αβάσιμη. Διότι υπάρχουν συγκεκριμένα εδάφια του ποινικού και του αστικού κώδικα που μπορούν να μας εξασφαλίσουν ότι δεν θα πάθουμε κάποια ζημιά εάν βοηθήσουμε τον συνάνθρωπό μας και εν αγνία μας κάποιων καταστάσεων. Παρόλα αυτά πρέπει να προσέξουμε πολύ καλά να μην χορηγήσουμε κάποιο είδος φαρμάκου, να μην κάνουμε πράγματα τα οποία δεν έχουμε εκπαιδευτεί για αυτά, καλό είναι, ωραία. Και φυσικά αν θέλουμε να βοηθήσουμε με την καλή μας τη διάθεση, δεν απαγορεύεται από κανέναν και δεν διωκόμαστε ποινικά, καλυπτόμενοι και από ευρωπαϊκή νομοθεσία αλλά από και ελληνική νομοθεσία. Το αντικείμενο είναι σεμινάριο σχετικά με τις πρώτες βοήθειες, κυρίως σε ενήλικες και σε παιδιατρικά περιστατικά. Απευθύνεται σε οποιοδήποτε, σωστά το έχετε πει. Ξεκινάμε με τα άτομα που είναι άμεσα σε πιο συχνή επαφή με τέτοια περιστατικά, που είναι επαγγελματίας υγείας, είτε ιατρικό προσωπικό, είτε νοσηλευτικό, είτε κυρίως το νοσηλευτικό πλήρωμα ασθενοφόρων, διασώστες κτλ. Θεωρώ είναι πολύ σημαντικό, γιατί όλοι στην καθημερινή μας ζωή δεν ξέρουμε πότε θα βρεθούμε σε ένα συμβάν, σε μια ανάγκη, σε ένα ατύχημα, είτε στο δρόμο, είτε μπορεί να συμβεί στην οικογένειά μας, και πρέπει να είμαστε έτοιμοι να μην πανικοβληθούμε και να ξέρουμε από μεριά μας έχουμε κάνει ό,τι μπορούμε, έχουμε κάνει 1, 2, 3 βασικές κινήσεις. Σαν πρώτες κινήσεις που μπορούμε να έχουμε έτσι στο μυαλό μας όλοι μας, είναι η ασφάλεια. Νούμερο 1. Η ασφάλεια του διασώστη, του πρώτου ανταποκρινόμενου, του πολίτη, του μπαμπά, πριν πάει να προσεγγίσει οποιονδήποτε κινδυνεύει. Αφού καλύψει λοιπόν τον τρόπο ασφάλειάς του, είτε είναι καλώντας για βοήθεια, είτε μεριμνώντας για το χώρο τον οποίο θα βοηθήσει, μετά είναι σιγά σιγά το να προσεγγίσει το τι συμβαίνει. Είτε έχεις εκπαιδευτεί είτε όχι, μπορείς να βοηθήσεις σε κάθε κατάσταση, βγάζοντας για παράδειγμα το μπουφάν σου, να ζεστάνεις κάποιον που είναι κάτω στο έδαφος, καλύπτοντας τον με μια ομπρέλα αν βρέχει, καλώντας για βοήθεια ένα τηλεφωνικό κέντρο του ΕΚΑΒ. Ωραία. Υπάρχουν πολλοί τρόποι που δεν χρειάζονται και εκπαίδευση. Και πολλές φορές είναι και στο ένστικτό μας να θέλουμε να βοηθάμε. Ένας πολύ σημαντικός παράγοντας είναι και η ψυχολογική υποστήριξη. Κάτσε δίπλα του και ενημέρωσέ του ότι όλα θα πάνε καλά, έρχεται για βοήθεια, μείνε μαζί μας. Είναι και αυτό ένας τρόπος βοήθειας. Άρα κυρίως εστιάζουμε στην ασφάλεια τη δική μας, μην γίνουμε και εμείς θύματα, και στην ψυχολογική υποστήριξη που μπορούμε να κάνουμε πολύ εύκολα, όντας δίπλα τους, να τους υποστηρίξουμε.